τους συμμετέχοντες στο σημερινό δεύτερο webinar που διοργανώνει η Ελληνική Εταιρεία Ιατρικής Βιοπαθολογίας Εργαστηριακής Ιατρικής. Σήμερα θα ξεφύγουμε κάπως από τη συνηθισμένη θεματολογία. Ο τίτλος του σεμιναρίου είναι «Τα οικονομικά και η πολιτική της υγείας στην ιατρική βιοπαθολογία, εργαστηριακή ιατρική». Και νομίζω ότι επειδή όλοι συμφωνούμε με την ρίση του Δημοσθένη που έλεγε «Δίδε χρημάτων και άνευ τούτων ουδέν εστί γενέστε των δεόντων», είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα, γιατί νομίζω ότι η πολιτική στα οικονομικά της υγείας, στον χώρο της δικιάς μας ειδικότητας, αλλά και σε άλλες εργαστηριακές ειδικότητες, τα τελευταία χρόνια, μόνο τις τελευταίες αρκετές δεκαετίες, είναι, θα λέγαμε κανείς, τη χαρακτήριζε κανείς πολέμια εκ μέρους όλων των κυβερνήσεων. Δεν θέλω να δώσω απολύτως κανένα χρώμα πολιτικό. Έτσι λοιπόν, θίγουμε ένα θέμα αρκετά σοβαρό, ένα θέμα που μας απασχολεί συνεχώς. Νομίζω ότι είναι κυρίως αφιερωμένο το σεμινάριο στους ελεύθερους επαγγελματίες στον ιδιωτικό τομέα, που είναι ο πυλώνας της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας στην ειδικότητά μας. Και να δώσω το λόγο στον κύριο Βατόπουλο, που συμπροεδρεύει τον καθηγητή της Μικροβιολογίας της Δημόσιας Υγείας στην Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας ΝΙΝ, Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, έτσι για να ξεκινήσουμε και να προσφωνήσει τον πρώτο ομιλητή. Κύριε Βατόπουλο. Καλημέρα και από μένα. Σε αυτό το ενδιαφέρον. Ευχαριστώ για την πρόσκληση καταρχήν να συμπροεδρεύω μαζί με τον κύριο Χατζηπαναγιώτο σε αυτό το ενδιαφέρον webinar. Έχουμε ένα πρόβλημα ότι ο κύριος Αθανασάκης με ειδοποίησε ότι δεν θα μπορέσει να μετάσχει λόγω ενός σοβαρότατου έκτακτου προβλήματος που είχε. Είμαι βέβαιος ότι θα μπορέσουμε να τον έχουμε κάποια άλλη φορά, έστω και έκτακτα, να αναφερθεί στο θέμα που θα ανέπτυσε, που ήταν βασικά η κοστολόγηση. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ και ίσως να αφιερώσουμε αυτό το webinar στον Γιάννη τον Κυριόπουλο, που πρόσφατα χάσαμε, έφυγε από τη ζωή την περασμένη Δευτέρα. Ο Κυριόπουλος, όλοι το γνωρίζουμε, ήταν ο στυλοβάτης ή ο ιδρυτής, μπορώ να πω, άφησε τεράστιο αποτύπωμα στο αντικείμενο της πολιτικής και των οικονομικών την υγεία, ήταν σύμβουλος σχεδόν όλων των κυβερνήσεων, η οποία καμία δεν τον άκουγε εδώ που τα λέμε, και γι' αυτό έχουμε τα προβλήματα που έχουμε. Και, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι η απώλειά του ήταν, έφυγε απότομα, γρήγορα, και εν πάση περιπτώσει, νομίζω μπορούμε να αφιερώσουμε το webinar σε αυτόν. Θα ξεκινήσουμε με τον